Πίσω στο στούντιο, κυρίες και κύριοι, στην πολιτική επικαιρότητα. Καλεσμένη εδώ είναι η κυρία Εύη Χριστοφιλοπούλου, υποψήφια με τη Νέα Δημοκρατία στις ευρωεκλογές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Χριστοφιλοπούλου. Καλησπέρα σας και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και ο κύριος Παναγιώτης Κουρουμπλής, επίσης υποψήφιος με τον ΣΥΡΙΖΑ για τις ευρωεκλογές. Καλό σας μεσημέρι, κύριε Κουρουμπλή. Καλό μεσημέρι, καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή και σήμερα είναι Πρωταπριλιά, λιγότερα ψέματα. Και καλό μήνα. Βέβαια, πάνω απ' όλα. Τώρα δεν ξέρω αν είναι ψέμα αυτή η αντιπαράθεση που γίνεται, κυρία Χριστοφιλοπούλου, με αφορμή αυτή την κοινωνική εκδήλωση που υπόθηκε ότι υπήρξε τις προηγούμενες μέρες και αναφέρομαι στον συγκεκριμένο επιχειρηματία και την επίσκεψη εκεί δύο πρωτοκλασσάτων στελεχών της κυβέρνησης, άμεσων συνεργατών του κυρίου Μητσοτάκη, τους οποίους τελικώς και απέπεμψε ο ίδιος. Νομίζω ότι ο Πρωθυπουργός πήρε τα κατάλληλα μέτρα παρά το γεγονός ότι τα δύο συγκεκριμένα στελέχη ήταν στενοί συνεργάτες του. Όμως, να πούμε ότι ο Πρωθυπουργός όχι μόνο δεν ήταν ενήμερος, αλλά αυτό που έκανε ζήτησε τις παραιτήσεις επειδή για λόγους κοινωνικής περισσότερο ευαισθησίας. Και αυτό που έγινε, νομίζω, είναι προς την σωστή κατεύθυνση, δηλαδή ξεκαθαρίζουμε αμέσως το τοπίο και θα έπρεπε, όπως είπε ο Πρωθυπουργός, θα έπρεπε να δοθεί λίγο περισσότερη προσοχή. Κατά τα άλλα, πρόκειται για δύο πολύ άξια στελέχη και ικανά. Και θέλω να πω και το ψέμα της ιστορίας. Το ψέμα της ιστορίας ήταν προφανώς το δημοσίευμα της εφημερίδας Εστία, το οποίο δεν διαψεύστηκε μόνο αρμοδίως από πλευράς Νέας Δημοκρατίας από τον Παύλο Μαρινάκη, αλλά διαψεύστηκε και από μία σειρά στελεχών και δημοσιογράφων και κύκλων του συγκεκριμένου επιχειρηματία, οι οποίοι μετήχαν σε αυτή τη συνάντηση. Άρα, και θέλω και μία κουβέντα ακόμα, είναι πραγματικά απαράδεκτο, για να μην πω αισχρό, συγγενικά πρόσωπα ιουδήποτε αρχηγού και ιουδήποτε πολιτικού. Να εμπλέκονται στην πολιτική αντιπαράθεση. Γυναίκες, σύντροφοι, να μην μπλέκονται. Είναι πραγματικά. Και όταν συνέβη και όποτε συνέβη και σε άλλα κόμματα, νομίζω ότι σταθερά η Νέα Δημοκρατία στυλιτεύει το γεγονός αυτό και το καταδικάζει. Κύριε Κουρουμπλή, πιστεύετε εσείς ότι επιχειρούνται εξωθεσμικά κέντρα, παράκεντρα, όπως τα είπε ο κύριος Πρωθυπουργός, να χειραγωγήσουν την πολιτική ζωή? Κοιτάξτε, να σας πω κάτι τώρα. Να τα λέει αυτά ο κύριος Μητσοτάκης είναι και λίγο ανέκδοτο. Συγγνώμη τώρα δηλαδή. Τώρα, να μας λέει ο κύριος Μητσοτάκης, δύο στενότατοι συνεργάτες του, όταν προηγήθηκε αυτό που έγινε με το βήμα κτλ., βρέθηκαν τυχαία στο σπίτι του κυρίου Μαρινάκη. Τώρα, τι να σας πω. Αν μας θεωρούν τόσο χαχόλους, ας μου επιτραπεί η έκφραση, εντάξει, μπορεί να το δεχτεί κανείς. Εγώ δεν το θεωρώ. Θεωρώ ότι ήξερε ο κύριος Μητσοτάκης, αλλά περίμενε το βράδυ σφυροκόπημα, διότι αυτό δεν μπόρεσε να κρατηθεί τόσο μυστικό. Δεν μπορεί δηλαδή το πρωί να καταγγέλεις έναν επιχειρηματία ότι θέλει να συγκυβερνήσει στην ουσία μαζί σου και την προηγούμενη στιγμή οι συνεργάτες του πιο στενοί να είναι στο σπίτι του. Αυτά δεν γίνονται. Αυτά είναι άλλα λόγια να λοιπόν, λέμε στον κόσμο. Τέλος πάντων, η κυβέρνηση αυτή και με αυτά και με το ζήτημα αυτό που προέκυψε πιο έντονο και πιο συγκεκριμένο με την παραποίηση των στοιχείων, τα οποία εγώ ως δικηγόρος, ως ένας απλός πολίτης, λέω, δέχομαι εγώ σε μια υπόθεση εργασίας ότι η κυβέρνηση δεν ήξερε. Ωραία. Να μας πει, αφού δεν ήξερε, να μας πει η κυβέρνηση ποιος το έκανε και ποιος έδωσε το στικάκι. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα θα καθαρίσει τη θέση της ότι δεν είναι εμπλοκή. Από τη στιγμή που δεν λέει ποιος το έκανε στις 4 παρακαλώ η ώρα το πρωί, το δυστύχημα, το τραγικό, η τραγωδία έγινε στις 11. Στις 4 η ώρα το πρωί πήγε κάποιος στην Καρόλου, άνοιξε τα γραφεία, πήρε τα στοιχεία, τα πήγε στις 8 η ώρα στο διευθύνοντα και από εκεί βρέθηκαν το απόγευμα παραποιημένα στην εφημερίδα το πρώτο θέμα. Είναι λοιπόν ένα ζήτημα το οποίο χρήζει απάντηση. Αλλά εγώ σε αυτή την ιστορία, επειδή προηγήθηκε όλη αυτή η υπόθεση, με στεναχώρησαν ως άνθρωπο τρία πράγματα. Το ένα ζήτημα, το χειροκρότημα στον κύριο Καραμανλή. Θα πάω σε αυτό, κύριε Κουρουμπλή. Θα πάω σε αυτό, γιατί θέλω να ρωτήσω την κυρία Χριστοφιλοπούλου. Αλλά να μας ρωτήσετε λίγο και για Ευρώπη. Γιατί είμαστε εδώ υποψήφιοι. Θα συμφωνήσουμε σε αυτό. Θα σας ρωτήσω όμως πρωτίστως αν θα έπρεπε, κυρία Χριστοφιλοπούλου, να έχει ήδη παραιτηθεί από την ασυλία του ο κύριος Καραμανλής.
Πριν όμως από αυτό, θα μου επιτρέψετε πολύ γρήγορα να κάνω 2 σχόλια. Παρακαλώ. Πρώτον, ότι επρόκειτο για κοινωνική εκδήλωση, όπως είπαν όλοι, και όχι για κάποια συνάντηση του επιχειρηματία με διάφορους δημοσιογράφους και στελέχη της κυβέρνησης. Επρόκειτο για γιορτή. Και το δεύτερο, που αφορά τη λεγόμενη διαρροή, διότι αυτά τα στοιχεία είχαν βγει που έβγαλε το Βήμα ως δήθεν καινούρια, είχαν βγει ήδη από την αρχή. Άρα το ποιος έκανε τη διαρροή είναι θέμα το οποίο πρέπει να διερευνήσει η δικαιοσύνη και όχι η κυβέρνηση. Μάλιστα. Τώρα, εν προκειμένου, καμία επίπτωση δεν θα είχε η παραίτηση του κυρίου Καραμανλή από τη βουλευτική του ασυλία, διότι όπως γνωρίζετε και ως υπουργός διέπεται από το άρθρο 86 του Συντάγματος περί ευθύνης υπουργών. Μάλιστα. 2 πράγματα. Πρώτον, λοιπόν, εφόσον προκύψει το οποιοδήποτε στοιχείο, εδώ είμαστε και δεν υπάρχει παραγραφή, διότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας το 19 πρότεινε στη συνταγματική αναθεώρηση να μην υπάρχουν αυτές οι ντροπιαστικές προθεσμίες που υπήρχαν και που διαχρονικά ίσχυσαν τις τελευταίες δεκαετίες, αν θέλετε, της σμίκρησης του χρόνου που ένας υπουργός μπορεί να παραπεμφθεί για αδίκημα, ένα το κρατούμενο, και δεύτερον, το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή δεν έχει υπάρξει κάποια στοιχεία. Τη στιγμή που θα υπάρξουν ή αδίποτε στοιχεία, δεν έρεται, δεν παραγράφεται μόνο μία λέξη. Δεν παραγράφεται οποιοδήποτε τυχόν αδίκημα έχει κάνει είτε ο κύριος Καραμανλής είτε οποιοδήποτε άλλος. Αντίθετα, έχουμε πρωτοκλασσάτα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, όπως ο κύριος Παπάς, που έχει καταδικαστεί 13-0 για παράβαση καθήκαντος και είναι μια χαρά και κανένα πρόβλημα στο ΣΥΡΙΖΑ. Των ευρωεκλογών. Ναι. Ακούστε να σας πω. Εγώ ήθελα να τονίσω 2 διαφορετικές πτυχές από αυτή που τονίζει η κυρία Χριστοφιλοπούλου. Είδα τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας παρουσία γονιών, γιατί στα θεωρία υπήρχαν γονείς, υπήρχαν συγγενείς, να χειροκροτούν τον κύριο Μητσοτάκη και τον κύριο Καραμανλή με πάθος, όρθιοι. Αυτό και μόνο δείχνει μια στάση ζωής απέναντι σε γεγονότα που έπρεπε να έχουμε λίγη συστολή όλοι. Γιατί θα μπορούσε να ήταν και το παιδί της κυρίας Χριστοφιλοπούλου και το δικό μου και το δικό σας και του καθενός ανθρώπου. Έτσι. Λοιπόν, άρα η εικόνα που έδειξε η Νέα Δημοκρατία εκεί ήταν έξω από αρχές που είχε αυτό το κόμμα παλιότερα και που τέλος πάντων εκφυλίζονται με πολύ γρήγορο τρόπο. Τώρα, από εκεί και πέρα, σας λέω ότι θα βρεθούν εμπλεγμένοι με την υπόθεση της παραποίησης στοιχείων, διότι είναι έγκλημα. Αυτό που έγινε είναι εγκληματική πράξη. Και δεν συμφωνώ με αυτό που λέει η κυρία Χριστοφιλοπούλου. Βεβαίως η δικαιοσύνη όφιλε, κύριε Γιακουμή, μπορεί να έχουμε όλοι σεβασμό στη δικαιοσύνη, αλλά όφιλε αυτό το ζήτημα εγκαίρως να το ερευνήσει. Αλλά αφού δεν το ερεύνησε, σήμερα υπάρχουν εγκλήσεις που θα αναγκαστεί να το ερευνήσει, αλλά ανεξάρτητα από αυτό. Αυτό έγινε μέσα σε κρατικό οργανισμό. Έχει δικαίωμα η κυβέρνηση να ρωτήσει και να πει, να κάνει μια διοικητική έρευνα και να πει: ελάτε εδώ, ποιος το έκανε αυτό. Δεν μπορεί, δεν πήγε κανένας κλέφτης. Μην λέει, τώρα είμαστε και νοήμονες άνθρωποι. Μην φτάνουμε να υποβαθμίζουμε το μυαλό του καθενός. Αυτό, κύριε Κουρουμπλή. Τώρα, από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά το τι θα βγάλει τα δικαστήρια, είναι μια άλλη υπόθεση. Εγώ όμως πάντως σας λέω, κύριε Γιακουμή, και το λέω με τα λόγου γνώσεως, γιατί το παρακολουθώ το θέμα, θα έχει πολλές ουρές το θέμα αυτό. Μάλιστα. Θα βγουν και άλλα πράγματα και θα βρεθούν και άλλοι παράγοντες της Νέας Δημοκρατίας που διοικούσαν τους οργανισμούς αυτούς εμπεριμένοι σε αυτήν την ιστορία. Ειδικά με την ιστορία της παραποίησης. Η παραποίηση είναι πολύ σοβαρό ζήτημα. Δεν είναι απλό θέμα. Υπάρχουν διαχρονικά σφάλματα σε αυτή την ιστορία και ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την 7-17. Αλλά θέλω μόνο ένα σχόλιο να κάνω που νομίζω θα μας βρει όλους σύμφωνους. Διότι το γεγονός ότι ο ύψιστος σεβασμός και η ενσυναίσθηση του δράματος που ζουν και οι γονείς, κυρίως οι γονείς, αλλά όλοι όσοι έχασαν δικούς τους ανθρώπους,
είναι κάτι διαφορετικό από την πολιτική αντιπαράθεση. Σίγουρα. Είναι κρίμα για την τοξικότητα. Και δεν θεωρώ ότι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, χειροκροτώντας τον Πρωθυπουργό, όπως και οι βουλευτές των άλλων κομμάτων που χειροκροτούσαν τους αρχηγούς, ότι έδειξαν κάποια, ότι το σκέτο χειροκρότημα. Χειροκροτούσαν γιατί ο Πρωθυπουργός είπε αλήθειες, κύριε Κουροπλή. Είπε αλήθειες ευθαρσώς, τους κοίταξε στα μάτια και είπε αλήθειες. Αυτό που εγώ. Το τι έρχεται στις 9 Ιουνίου. Αφήστε με να πω κάτι. Και εγώ ντράπηκα που είδα την ώρα που μιλούσε ο Πρωθυπουργός να γίνεται από κάτω, δηλαδή πραγματικά ο χαμός να διακόπτουν, ενώ την ίδια ώρα είδα από τα θεωρία τους γονείς να παρακολουθούν. Όπως παρακολούθησαν και τους άλλους αρχηγούς, έτσι και τον Πρωθυπουργό. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται. Και για μισό λεπτό να πω και αυτό που είπε ο κύριος Φλωρίδης, που με θλίβει πάρα πολύ. Δεν το είπε για τους γονείς, ο κύριος Φλωρίδης. Κυρία Χριστοφιλοπούλου. Δεν το είπε για τους γονείς, κύριε Κουροπλή. Ακούστε με ένα λεπτό. Βεβαίως. Ναι. Αν βάλετε να τον ακούσετε στη Βουλή, θα καταλάβετε για ποιους το είπε. Δηλαδή, στη διόρθωση είπε ότι το χειροτέρεψε και είπε για τους πολιτικούς. Έτσι, αυτή είναι η αλήθεια. Αλλά όταν το είπε στη Βουλή ήταν αθλιότητα και επειδή τον ξέρω τον άνθρωπο 40 χρόνια, λυπάμαι γιατί θα το κουβαλάει σε όλη τη ζωή αυτό. Ξαναλέω ότι αφορούσε τους πολιτικούς του αντιπάλους και αυτούς που διαψεύδουν. Ούτε για τους πολιτικούς, ούτε για κάτι. Η δικαιοσύνη ασχολείται με αυτό. Η δικαιοσύνη ασχολείται με το θέμα αυτό. Άρα είναι η δικαιοσύνη μπάζα. Εκτός κι αν ήθελε να στείλει κανένα μήνυμα στη δικαιοσύνη. Χριστοφιλοπούλου, όχι Χριστοφιλοπούλου. Σας γνωρίζω και πολλά χρόνια και. Βεβαίως, κύριε Γιακουμί. Κύριε Χριστοφιλοπούλου, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Κατατέθηκε έτοιμα από το ΣΥΡΙΖΑ μαζί με τις ευρωεκλογές 9 Ιουνίου να γίνουν και εθνικές εκλογές. Εντάξει, δεν θέλω. Η κυβέρνηση αυτή έχει νοπή εντολή. Έχει εντολή ούτε ενός χρόνου θητεία. Και καλό είναι, επιτέλους, μετά γιορτάζουμε φέτος τα 50 χρόνια από τη μεταπολίτευση. Καλό είναι να σεβόμαστε τις θητείες. Και μάλιστα στην αρχή δεν υπάρχει κάποιο γεγονός σοβαρό, είτε αφορά τη χώρα εθνικά, είτε κάποιο τρομακτικό γεγονός για να ζητήσει κανείς εκλογές. Είναι θλιβερή. Με συγχωρείτε, έχουμε 57 νεκρούς. Πέρσι έγινε τραγωδία. Ο λαός μίλησε 2 φορές, και το Μάιο και τον Ιούνιο. Και πρέπει να μιλήσει τρίτη φορά. 2 φορές έδωσε εντολή στον Κυριάκο Μητσοτάκη, το 41% του ελληνικού λαού, καθαρή εντολή να κυβερνήσει, σε μια κυβέρνηση που στο κάτω-κάτω κάνει αυτοκριτική, κάτι που δεν είχαμε δει. Είχαμε χρόνια να δούμε κυβέρνηση να κάνει αυτοκριτική. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα να γίνει δεκτό. Όχι μόνο δεν μπορεί να γίνει δεκτό, με συγχωρείτε, είναι θλιβερό. Και είναι εξίσου σχεδόν απαράδεκτο, όπως το άλλο που είπε ο κύριος Κασελάκης, και λυπάμαι πάρα πολύ, που ζήτησε παρατηρητές και τον άδειασαν τα ίδια τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Διότι όπως και ο κύριος Κουρουπλής έχουν μια δημοκρατική εμπειρία, έχουν μια εμπειρία θητείας. Κυρία Χριστοφιλοπούλου, όταν συμβαίνουν γεγονότα όπως οι υποκλοπές, για τα οποία όλοι είχαμε τις συγκεκριμένες θέσεις εκείνη την περίοδο, το ζητήμα των mail της κυρίας Σιμακοπούλου, είναι φυσικό να υπάρχουν και ανησυχίες. Μην το βάζετε τόσο εύκολα και απόλυτα. Λοιπόν, τώρα, σε ό,τι αφορά αυτό που είπα... Τότε για τον καταδικασμένο από την Νοβάρτης, τον κύριο Παπά, τι έχετε να πείτε? Για τα κανάλια και όλα αυτά που έγιναν επί ΣΥΡΙΖΑ, τι να πείτε? Θα πρέπει να συμφωνήσουμε σε κάποια πράγματα. Για διπλές εκλογές, η κυβέρνηση, η αίσθηση που υπάρχει, βρίσκεται σε μεγάλη πτώση. Θα δείτε τι θα γίνει στις 9 Μαΐου. Σε 9 Ιουνίου. Έπρεπε να σας είχα μαζί μου στον Ταύρο και το Μοσχάτο χτες. Να δείτε τον κόσμο πολύ περισσότερο από το 23, δίπλα στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Εντάξει. Βεβαίως. Ακούστε, αφήστε το 23. Τώρα είμαστε το 24. Για το 24. Λοιπόν, εγώ λέω λοιπόν ότι η Νέα Δημοκρατία θα πέσει κάτω από το 27%. Και να το κρατήσετε, κύριε. Και ποιος θα καρποθεί όλη αυτή τη φθορά, κύριε? Ποιος θα καρποθεί, πιστεύετε, αυτή τη φθορά, κύριε? Ποιος θα καρποθεί τη φθορά αυτή της Νέας Δημοκρατίας που λέτε ότι υπάρχει στις ευρωεκλογές? Ο ΣΥΡΙΖΑ κάθε εβδομάδα στα ποσοστά θα ανεβαίνει. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να σας παρακαλώ πέρα, πολύ. θέλω μισό λεπτό, επειδή χθες είχαμε και το θέμα του κατώτατου μισθού. Διαβάζω το ΚΕΠΕ τώρα. Δεν το λέω αυτά εγώ, ούτε ο Κασελάκης. Το 2009 ο μέσος μισθός ήταν 1.450 ευρώ. Ο μέσος. Και μας λέει,
Μας λέει σήμερα ο κύριος Μητσοτάκης ότι το 27, μετά από 18 χρόνια, θα είναι στο επίπεδο του 9. Για αυτό το ας το κρατήσουμε. Από εκεί και πέρα και ένα δεύτερο, ψηφίστηκε τελευταία ένας νόμος για την ιδιωτική ασφάλιση. Το ξέρετε, κύριε Γιακουμή, ότι όσοι άνθρωποι είναι πάνω από 60 ετών, τους αυξάνουν μονομερώς οι εταιρείες τις υποχρεώσεις τους, με συνέπεια πάρα πολλοί άνθρωποι να αναγκάσουν να παρακαλώ πάρα πολύ μια τελευταία λέξη από την κυρία Χριστοφιλοπούλου και από τον κύριο Κουρουμπλή σε ό,τι αφορά το διακύβευμα των ευρωεκλογών, κυρία Χριστοφιλοπούλου. Η Νέα Δημοκρατία πάει δυνατά στις ευρωεκλογές, γνωρίζοντας ότι η κάλπη είναι άδεια και ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για αυτές τις ευρωεκλογές να ενισχυθεί το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα ως η κυρίαρχη ευρωπαϊκή δύναμη και να μην υπάρξει ο κίνδυνος των ευρωσκεπτικιστών της άκρας δεξιάς που θέλουν να μας γυρίσουν πάρα πολύ πίσω. Η φωνή της Νέας Δημοκρατίας πρέπει να είναι δυνατή στην Ευρωβουλή για έναν επίσης λόγο, διότι η κυβέρνηση θα σταθεροποιηθεί και η δική μου πρόβλεψη είναι ότι το 3 θα είναι μπροστά, θα είναι 33%, ίσως και περισσότερο. Διότι ναι, μεν υπάρχει μια μικρή πτώση τώρα της τάξης του 1 ή των 2% λόγω των εξελίξεων, όμως θα δείτε, είναι πολύς πολιτικός χρόνος μέχρι τον Ιούνιο και το έργο της κυβέρνησης, τόσο η μάχη κατά της ακρίβειας και τα άλλα μέτρα που θα πάρει, θα είναι τέτοιο που θα υπάρξει όχι μόνο ανάκαμψη, αλλά θα υπάρξει και αύξηση του ποσοστού. Ούτε ο Μητσοτάκης δεν έχει τέτοια αισιοδοξία που έχει και η Χριστοφιλοπούλου ότι θα πάρει 33%. Εγώ σας λέω, θα υπάρχει τέτοια εξάτμιση που εκ των πραγμάτων θα βρεθεί η κυβέρνηση σε κατάσταση ότι δεν μπορεί να κυβερνήσει την Ελλάδα. Αλλά σας λέω το εξής. Υπάρχει ένα καλό στην Ελλάδα, ότι το συντριπτικό είναι το ποσοστό των Ελλήνων πολιτών που πιστεύουμε στο ευρωπαϊκό εγχείρημα. Όμως είμαστε ευχαριστημένοι. Είμαστε ευχαριστημένοι για αυτό που λέμε μια Ευρώπη του συνανίκην και του συναποφασίζει. Είμαστε ευχαριστημένοι για το ρόλο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Είμαστε ευχαριστημένοι ότι η Ευρώπη χτίζει μηχανισμούς που θα ανανεώνονται συνεχώς και θα συγκρούονται με τις προκαταλήψεις, με τις διακρίσεις, τους ρατσισμούς και τους αποκλεισμούς. Είμαστε ευχαριστημένοι για μια Ευρώπη η οποία πραγματικά αυξάνει προοδευτικά τον προϋπολογισμό της. Πρέπει να ξέρουν οι τηλεοθεατές μας ότι ο ομοσπονδιακός προϋπολογισμός στις ΗΠΑ είναι το 20% του προϋπολογισμού των πολιτιών. Εδώ είναι το 4%. Με 4% δεν μπορεί να υπάρξει σύγκληση, υπάρχει απόκλιση. Εμείς λοιπόν θέλουμε μια Ευρώπη που να έχει σύγκληση, να εξασφαλίζει ένα περιβάλλον καλό για τους πολίτες, να αναβαθμίζονται οι θεσμοί της δημοκρατίας, να υπάρχει ένα ενιαίο τραπεζικό σύστημα. Δεν μπορεί, κύριε Γιακουμή μου, να έχουμε στην Ελλάδα ένα τραπεζικό σύστημα όπου η απόκλιση καταθέσεων με τον δανεισμό να είναι τέτοιος και να έχουν υπερκέρδη είναι και όλα να μην αυτά ζητήματα ούτε που τον αφορούν αναβαλώμενο και τα νοικοκυριά και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Το βέβαιο είναι, κυρία Χριστοφιλοπούλου και κύριε Κουρουμπλή, ότι θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε και πάλι στην πορεία προς εκλογές. Έχουμε ακόμα μπροστά μας 2-2,5 μήνες. Θέλω να ευχηθώ και στους δύο σας κάθε επιτυχία. Να είστε γεροί και δυνατοί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.